Πόσα την μπάλα που έγινε.
Δημήτρη, επιστροφές στις νίκες για την ομάδα έπειτα από ένα κακό αποτέλεσμα και μάλιστα στο ντέρμπι με τον Γλάφκο εντός έδρας. Δώσ' μου πρώτα το σχόλιο σου για το παιχνίδι. Ήταν ένα σκληρό παιχνίδι. Από την αρχή βρεθήκαμε στην αρχή πίσω στο σκορ. Καταφέραμε να ανακάμψουμε και να πάρουμε 6 πόντους διαφορά από ό,τι θυμάμαι στο ημίχρονο. Οι 4 ή 6. Μετά πήραμε μια διαφορά στο τρίτο δεκάλεπτο πιο μεγάλη. Καταφέραμε να την κρατήσουμε μέχρι το τέλος. Η ομάδα του Γλάφκου είναι πολύ ανταγωνιστική, με αρκετά καλούς παίχτες. Φτάσαμε ξανά σε μονοψήφιο αριθμό, αν δεν κάνω λάθος. Ευτυχώς καταφέραμε να πάρουμε το Ρότσφυλο στο τέλος. Ποιος ήταν από τους κορυφαίους παίχτες σήμερα και στην αντεπίθεση διαρκεία στο δεύτερο ημίχρονο. Πιστεύεις τελικά ότι το παιχνίδι κρίθηκε από την άμυνα με τα rebound και τα κλεψίματα ή ήταν πολύ καλή μέρα και για την επίθεση? Ήταν πολύ καλή μέρα πρώτα για την άμυνα και έπειτα για την επίθεση. Πήραμε τα ξεμαρκάριστα σουτ, κάναμε ό,τι μας ζήτησε ο coach και φτάσαμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Δημήτρη, ντέρμπι σήμερα με τον Ήφαιστο, δυνατό ντέρμπι, ντέρμπι μπασκετικό και πρώτη ήταν για τον Γλάφκο. Πες μου το σχολείο για το παιχνίδι. Ναι, ξέραμε το παιχνίδι με τις Καμάρες θα ήταν ιδιαίτερα δυνατό, θα είχε όλα τα στοιχεία ενός ντέρμπι. Εμείς όλη τη βδομάδα δουλέψαμε σε συγκεκριμένα κομμάτια. Πολλά από αυτά γίνανε μέσα στο παιχνίδι, αλλά άλλα κομμάτια τέλος πάντων δεν μας βγήκανε. Δεν φάνηκαμε αντάξει των περιστάσεων για αυτό το παιχνίδι, για μια ομάδα που θέλει να κάνει πρωταθλητισμό, που αυτός είναι ο στόχος φέτος της ομάδας. Αλλά συνεχίζουμε, η χρονιά τώρα ξεκινάει και θα δούμε στην πορεία πώς θα διορθώσουμε αυτά τα πράγματα. Ποια πιστεύεις ότι ήταν τα κύρια αίτια της ήττας, καθώς κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο κολλήσατε λίγο επιθετικά και κάνατε και αρκετά λάθη? Σίγουρα υπήρχε μια δυσοκή επιθετική, ειδικά στην αρχή του τρίτου δεκαλέπτου και κατά τη διάρκεια όλη του τρίτου δεκαλέπτου. Αλλά εμείς χαρακτηριζόμαστε πάνω απ' όλα για την σκληρή άμυνά μας. Πολλά κομμάτια στην άμυνα δεν λειτουργήσανε. Θα έπρεπε να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, να φανούμε πιο συνεπείς, πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Από εκεί χάσαμε, πιστεύω εγώ, το ρυθμό στην επίθεση και αυτός είναι ο βασικός λόγος. Αλλά αυτά είναι θέματα που θα κοιτάξουμε με το coach όλη η ομάδα από Τετάρτη και όπως είπα θα πρέπει οπωσδήποτε να διορθωθούν. Πώς βλέπεις τώρα τη συνέχεια για την ομάδα σου, άκρως πρωταγωνιστική στόχη? Πολλοί μαζί με τον Ήφαιστο έχουν χρήσει και φαβορί. Και πώς βλέπεις το φετινό πρωτάθλημα της ΕΣΚΑΗ που είναι ένα επίπεδο παραπάνω? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, όπως σας είπα και πριν, ο αντικειμενικός στόχος της ομάδας είναι ο πρωταθλητισμός, είναι το πρωτάθλημα. Μαζί με την δικιά μας την ομάδα, σίγουρα οι Καμάρες είναι μία από τις ομάδες που κάνει πρωταθλητισμό, το έχει δηλώσει και δίκαια το δηλώνει. Έτσι. Πέραν από αυτών των δύο ομάδων, δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει κάποια ομάδα η οποία θα αντέξει μέχρι το τέλος, γιατί πιστεύω ότι όποια ομάδα αντέξει μέχρι το τέλος θα είναι αυτή που θα έχει και το πρώτο λόγο για το πρωτάθλημα. Γενικότερα το πρωτάθλημα το φετινό έχει νομίζω ένα κύριο χαρακτηριστικό ότι υπάρχουν πολλές ομάδες που είναι στο ίδιο επίπεδο. Αυτό κάνει πάρα πολλά παιχνίδια να είναι αμφίροπα. Υπό αυτή την έννοια, ναι, είναι ένα πολύ ενδιαφέρον πρωτάθλημα. Από εκεί και πέρα η κάθε ομάδα θέτει τους στόχους της, έτσι. Οι ομάδες που θέλουν και κάνουν τον πρωταθλητισμό είναι συγκεκριμένες, είναι αυτές που ανέφερα. Επομένως, εκτός των δύο ομάδων που η δικιά μας και οι Καμάρες, υπάρχουν ομάδες δυνατές, αλλά δεν νομίζω ότι θα αντέξουν μέχρι το τέλος.